Κυρίες και κύριοι, για το μεγάλο αγώνα στην κατηγορία των 72 κιλών υποδεχτείτε τον αθλητή της μπλε γωνίας 32 ετών με 98 νίκες, 28 νοκάουτ σε 116 αγώνες, 2 φορές πανευρωπαϊκός πρωταθλητής, 4 φορές παγκόσμιος, ο Ali The Mafia Gunyar. Αντίπαλός του στην κόκκινη γωνία, 31 ετών, με 144 νίκες, 85 νοκάουτ σε 162 αγώνες. Έχει κερδίσει 13 παγκόσμιους τίτλους, ο μοναδικός Έλληνας αθλητής που αγωνίζεται στις κορυφαίες οργανώσεις στον κόσμο από το 2003. Μάχεται στην Ολυμπιάδα του αθλήματος στο K1 της Ιαπωνίας, υπερασπίζεται απόψε τον τίτλο του King of the Ring. Το όνομά του έχει γίνει συνώνυμο με το kickboxing. Κυρίες και κύριοι, σηκωθείτε να υποδεχτείτε το Μιχάλη Iron Man Ζαμπίδη! Λοιπόν, η επίσημη παρουσίαση ολοκληρώθηκε. Έτοιμοι πλέον οι δύο μονομάχοι. Μιχάλης Ζαμπίδης στην κόκκινη γωνία, Ali Gunyar στην μπλε γωνία. 5 γύροι των 3 λεπτών. Μεσαία βάρη. Διαιτής αναμέτρησης ο κύριος Ρουκάβινα από την Κροατία, που θα καλέσει για τις τελευταίες οδηγίες τους σε δύο μονομάχους. Ο Μιχάλης Ζαμπίδης που αγωνίζεται κατά κυρίως λόγω πυγμαχικά με τα πολύ καλά κλειστά χτυπήματα, άπερκα και κροσέ, επιθετικό στυλ. Όταν βρει ευκαιρία θα βγάλει και το γόνατο, και οι γονατιές του που σε πολλά παιχνίδια είναι καθοριστικές και έχουν ρίξει αρκετούς αντιπάλους νοκάουτ. Όλα πλέον είναι έτοιμα. Ο ξεκινάει, ο Μιχάλης με τη μία. Ξεκινάει, αριστερό κροσέ, δεξί κροσέ. Τα πρώτα χτυπήματα του Μιχάλη Ζαμπίδη. Άπερκατ, αριστερό και αριστερό κροσέ με το ίδιο χέρι. Καλό δεξιά από το κροσέ. Ο Gunyar όσο μπορεί καλύπτεται. Πολύ καλό δεξιά στο άπερκατ από τον Ζαμπίδη. Θα κάνει καλύτερη την ισορροπία του. Συνέχεια στο παιχνίδι. Πάλι καλά 3 άπερκατ. Αριστερό δεξί. Το σώμα του Gunyar. Χτυπήματα από στον πρώτο γύρο μπορεί να κάνουν ζημιά. Καθώς η μονομάχη είναι κρύη. Όχι καλά χτυπήματα στους εδώ στη διπλή κίνηση χτυπημάτων ο Ζαμπίδης. Δεν έχουμε δει κάποιο χτύπημα ακόμα από τον Gunyar. Παραμένει αμυντικός ο Τούρκος, αφού δέχτηκε το αριστερό δεξί ίσως του Ζαμπίδη. Πολύ καλά τα δύο χτυπήματα, πολύ καλό και το αριστερό προσήκεται στον άπερκατ. Βλέπετε πυγμαχικά χτυπήματα από τον Μιχάλη τον Ζαμπίδη. Δεν αφήνει και πολλές επιλογές να κάνει επιθέσεις ο Gunyar. Και έφτανε μόνο για άμυνα, έβγαλε και το ψαλίδι με την γονατιά ο Ζαμπίδης. Πολύ καλή κίνηση, εντυπωσιακή. Αριστερό λάκτημα από τον Gunyar στο σώμα του Ζαμπίδη. Λάκτημα χαμηλό από τον Gunyar. Ο Ζαμπίδης προσπαθεί να του κλείσει τις εξόδους διαφυγής πάνω στο ring. Λάκτισμα και από τον Ζαμπίδη στον γλουτιαίο και από τον Gunyar κάπου στο τετρακέφαλο του Ζαμπίδη. Δεν καταλαβαίνει από τα χτυπήματα. Γύρισε καλά το πόδι του χαμηλά, το low kick από τον Ζαμπίδη. Ο Μιχάλης που πρέπει να πιέσει περισσότερο, να φέρει με πλάτη στα σκοινιά το Gunyar. Μέχρι στιγμής πάντως ο Gunyar δεν καταφέρει να κρατήσει μακριά τον Ζαμπίδη. Ο Ζαμπίδης μπαίνει, βγαίνει. Χτυπάει με τα uppercut και απομακρύνεται. Δεν έχει δεχτεί κάποιο χτύπημα ο Μιχάλης. Πολύ καλό δεξικροσί και άλλο δεξιδρέκ τώρα. Νομίζω τα easy χτυπήματα μέχρι στιγμής έχει κάνει καλή δουλειά από τον Ζαμπίδη και τα uppercut. Τα uppercut κατά πρώτο και τα ίσια. Όλοι να βλέπουμε εδώ πέρα δεξιά στο uppercut από τον Μιχάλη, κίνηση δεξιά. Αέρινος πάνω στο ring ο Μιχάλης. Πολύ καλό ρόλο στο uppercut. Ακόμα μια φορά στη δεξιά πλευρά του σώματος του Gunyar. Καμπανάκι, τέλος του πρώτου γύρου. Ένας επαγγελματικός αγώνας. Kickboxing με κανονισμούς K1.
Ο δεύτερος γύρος ήδη εν εξελίξει. Πολύ καλά που τόνισαν αυτά. Δεξιά στο άπερ κατά τον Ζαμπίδη. Το σώμα του Γκουνάρ. Έβαλε πονηρό γόνατο ο Γκουνάρ, αλλά μπλοκάρει ο Ζαμπίδης πολύ καλά με τον αγκώνα του. Καλό αριστό άπειρα ο Σαγώνη. Μακριά. Λακτίσματα τώρα και προσπαθεί να κρατήσει μακρινή απόσταση ο Γκουνάρ. Δεξιά στο άπειρα στο κροσέ από τον Ζαμπίδη. Δεξί τυρέκ, πολύ καλό. Γεμάτο έκρηξη από τον Μιχάλη. Μετά πάνω στα γάντια από τον Ζαμπίδη. Δεξί κροσέ, κάτω δεξί κροσέ. Αριστερό άπερκα τώρα. Δεξί και αριστερό, πάλι στο σώμα, δεξί κροσέ. Ο Μιχάλης επιμένει στο σώμα για να κατεβάσει τα χέρια και να κάνει τη δουλειά του εκεί με τα κροσέ ψηλά. Αλλά προς το παρόν κρατάει ο Γκουνάρ, δεχόμενος μόνο τα χτύπηματα χαμηλά. Κι άλλο αριστερό στο σώμα. Ο Γκουνάρ που σημαδεύει τον αριστερό τρακέβαλο του Ζαμπίδη. Ένας καλός τριπλός διάδρομος χτυπημάτων από τον Μιχάλη. Χαμηλό λάκτισμα στο μοιραίο δικέφαλο του Γκουνάρ από τον Ζαμπίδη. Άστοχο το δεξί κροσέ, γλύσει στα γάντια, δεξί λάκτισμα στο μοιραίο δικέφαλο του Γκουνάρ. Εδώ θέλει πίεση, τελευταία δευτερόλεπτα του δεύτερου γύρου. Εσωτερικό λάκτισμα, ναι, είναι στην πονική χώρα. Ζήτησε συγγνώμη ο Τούρκος. Δεξί κροσέ, μπλοκάρισε. Δεξί τυρέκτο όμως, καλό τώρα στη συνέχεια από τον Ζαμπίδη. Αριστερό δεξί σοφ πάνω στα γάντια του Ζαμπίδη. Κοντέρ καλά, δεξί αριστερό κροσέ από τον Έλληνα. Αριστερό κροσέ καθαρό τώρα. Την επιλογή να φέρει το δεξί πόδι μπροστά παράλληλα ο Γκουνάρ. Να βγάλει γόνατο, όχι καλή επιλογή, δεν πάει σωστά, αλλά όμως η συνέχεια είναι καλή. Καμπανάκι, τέλος του δεύτερου γύρου. Τρίτος γύρος. Πάμε για τον τρίτο γύρο από τις 5. Ξεκινάει με ένα χαμηλό λάκτισμα ο Μιχάλης. Ο Γκουνάρ βλέπω φέρνει μπροστά δεξί και πόδι. Αλλάζει την πέτα, ο Μιχάλης δεν τα καταφέρνει όμως. Δέχτηκε άλλα δύο χτύπηματα το δεξιά στο προσέγγο Ζαμπίδη. Έχει το λάκτισμα, καλό εξωτερικό μπλόκο από τον Μιχάλη Ζαμπίδη, το ψηλό high kick του Γκουνάρ. Καλό αυτό το αριστερό. Παραλίγο να ανατρέψει τον Μιχάλη. Καλό εξωτερικό μπλόκο στο high kick του Γκουνάρ, που βλέπω ότι η τακτική του είναι ψηλά λακτίσματα. Εκεί να κάνει ό,τι να κάνει κακό για τον Μιχάλη Ζαμπίδη. Άλλα δύο καλά χτυπήματα στο σώμα του Γκουνάρ. Προς το παρόν έχει έρθει καλά διαβασμένος ο Γκουνάρ. Ψηλά τα χέρια, δεξιά και αριστερά του προσώπου του. Αριστερό direct τώρα από τον Τούρκο. Σημαδεύει την εσωτερική πλευρά του ποδιών του Ζαμπίδη, του αριστερού του ποδιού, του δεξιού ποδιού, ώστε να κάνει εκεί πέρα κάποιο δυνατό χτύπημα και να κλονίσει τον Ζαμπίδη. Δεν φαίνεται όμως κάτι τέτοιο με στιγμής. Καλή άμυνα και από τον Έλληνα χτυπή. Δεξί κροσέ, το βρήκε. Αποκλείστηκε. Λίγο πριν πέρασα το πρώτο καλό δεξί κροσέ ο Ζαμπίδης. Πήγε να βγάλει γονατιά, πονηρή εκεί ο Γκουνάρ, μπλοκάρισε ο Μιχάλης Ζαμπίδη με τα δυο του χέρια. Καλό χτύπημα από τον Αλή Γκουνάρ. Δεξιά uppercut.
Πρέπει να προσέξει αυτά τα πόδια του Αλή Γκιουνάρ ο Ζαμπίδης. Καλό αριστερό uppercut. Έβγαλε ένα αριστερό γόνατο τώρα ο Αλή Γκιουνάρ. Αριστερό κροσέ το Μιχάλη, δεξί τώρα. Πάλι αριστερό κροσέ. Θέλει συνέχεια εκεί πέρα. Δεξί αριστερό uppercut, δεξί κροσέ. Κι άλλο δεξί κροσέ από τον Μιχάλη Ζαμπίδη. Αριστερό γόνατο από τον Αλή Γκιουνάρ. Άλλα δύο καλά uppercut από τον Ζαμπίδη και το δεξί κροσέ. Όμως καιροφυλακτεί το γόνατο του Αλή Γκιουνάρ. Τα τελευταία δευτερόλεπτα του τρίτου γύρου. Αριστερό δεξί κροσέ. Πάντα το πρώτο βήμα είναι κόντρα δεξί κροσέ στο στήθος του Γκιουνάρ από τον Ζαμπίδη. Δεξί λάτρημα, ανταποδίδει αμέσως ο Γκιουνάρ με στερικό λάτρημα στο προσαγωγικό καμπανάκι. Τέλος! Έχουμε δει τους 3 πρώτους γύρους και έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα από τους κριτές μας. 30-27 υπέρ του Μιχάλη Iron Mike Ζαμπίδη! 19-19 επί 30-27 προηγεί το Μιχάλης Ζαμπίδης. Τον ολοφάνερο, αλλά απομένουν άλλα 6 λεπτά αγωνιστικής δραστηριότητας. Πάμε για τον τέταρτο γύρο. Χρειάζονται δυνάμεις τώρα και προσοχή. Ξεκινάει με ένα λάκτισμα, τα μπλοκάρει καλά ο Ζαμπίδης. Και άλλο λάκτισμα εσωτερικό. Το σώμα από τον Γκιουνάρ. Θα να βγάλει λίγο να το καταφέρει, τα μπλοκάρει αυτά τα χτήματα ο Ζαμπίδης. Αριστερό λάκτισμα το σώμα του Μιχάλη. Δεξί κροσέ. Αριστερό κροσέ, καλό. Πολύ καλό χτύπημα. Έλα τώρα. Κατάφερε και τον τελευταία στιγμή τον κράτησε. Έπεσε βέβαια και λίγο ο Μιχάλης πάνω στον Γκιουνάρ. Δεξί γόνατο του Γκιουνάρ. Με ανάποδη γκάρ μπροστά, δεξί χέρι και πόδι. Δεξί κροσέ, αριστερό κροσέ. Ο Αλή Γκιουνάρ άλλαξε γκάρ, αλλά εδώ πέρα την πλήρωσε με 3 χτυπήματα που δέχτηκε στο σώμα και στο πρόσωπο. Το κέντρο του ring. Εδώ χρειάζεται μία μικρή πίεση να φέρει με πλάτη τον Αλή Γκιουνάρ. Δεξιά άπερκα το Μιχάλη. Είναι κάπως κουρασμένος ο Έλληνας μονομάχος. Πέταξε το high kick. Είχε να βγάλει γόνατο με λάθος επιλογή στήσιματος και κίνησης ο Αλή Γκιουνάρ. Επιχείρησε και ένα back fist, μια ανάποδη γροθιά. Άλλος ένα καλός συνδυασμός, ξεκινώντας από ψηλά προς χαμηλά για τον Ζαμπίδη. Αριστερό κροσέ, δεξί κροσέ. Να που αρχίζει και μπαίνει και η κούραση στο σώμα του Γκιουνάρ. Έκανε reverse kick. Πολύ καλή επιλογή σαν κίνηση. Άστα δεν πέτυχε. Τελευταίο λεπτό του τέταρτου γύρου. Reverse kick χαμηλό από τον Αλή Γκιουνάρ. Διπλό δεξί κροσέ από τον Ζαμπίδη. Είναι κουρασμένος. Δεν μπορεί να πατήσει το Γκιουνάρ καλά. Και οι δύο είναι κουρασμένοι. Εδώ όμως βοηθούνται όλα στην κούραση. Δεξί κροσέ, καλό το τελευταίο χτύπημα από τον Μιχάλη. Αριστερό δεξί από τον Γκιουνάρ. Αριστερό uppercut, έκανε λάθος επιλογή βηματισμού πάνω στο ρίγκο Γκιουνάρ. Αριστερό κροσέ πάλι από τον Μιχάλη. Τελευταία
10 δευτερόλεπτα. Αριστερό άπλυτα, δεξί κροσέ. Πάλι δεξί κροσέ. Με πλάτη στην Αλβινάρ. Κέντρο δεξί κροσέ. Αριστερό δεξί κροσέ πάλι. Και κοπάρει εκεί πέρα τα πίτη. Έχουν πάρει και τους 4 γύρους, αλλά τα 3 λεπτά κρύβουν εκπλήξεις. Από ό,τι βλέπω εδώ, ο Αλή Γκιουνάρ έβγαλε στο δεξί πόδι τη στραγαλίδα. Αλλάζει γκάρτ, φέρνει μπροστά στο χέρι και πόδι. Καλό αριστερό άπλυτα στο λεπτό. Κόντρα δεξί τρέκα από τον Ζαμπίδη. Αριστερό λάθος στο σώμα. Δεξινός στο αγώνι. Πολύ καλό χτύπημα. Και όμως στέκεται ο Γκιουνάρ. Πίεση. Δεξί κροσέ. Ο Γκιουνάρ δείχνει, θα λέγαμε, ντροκαρισμένος από τα χτήματα του Έλληνα πρωταθλητή. Και άλλο δεξιά uppercut. Ο Γκιουνάρ δείχνει να μην έχει δυνάμεις τα τελευταία 3 λεπτά να διεκδικήσει το κάτι παραπάνω. Ο Μιχάλης δείχνει όμως ότι κάνει την υπέρβαση. Και περνάει και την κούραση που είχε, που έδειξε στα τελευταία λεπτά του τέταρτου γύρου. Καλή γονατιά, δεξί κροσέ. Κι άλλο δεξί κροσέ. Δεξί κροσέ και αριστερό άπλυτα. Ένα τζαμπ δεξί κροσέ και τελείωμα το αριστερό άπλυτα τώρα στο πρόσωπο. Που κάνει ό,τι θέλει ο Έλληνας. Αγώνας για ένα μονομάχο. Και αυτός είναι ο Μιχάλης Ζαμπίδης. Καλό αριστερό κροσέ στο τελείωμα. Ενώ αστόχησε στο δεξί κροσέ, βρήκε αέρα, γύρισε όλο το σώμα του αριστερό κροσέ και βρήκε στο αγώνι. Και άλλο σκληρό κόπημα από τον Ζαμπίδη. Κόντρα δεξί διρεκτόρα από τον Αλή Γκιουνάρ. Μετά από 20 χτυπήματα που δέχτηκε, πέρασε ένα χτύπημα. Πάντως είναι πολύ σκληρός. Αντέχει ο Τούρκος. Να δούμε, θα αντέξει στο τέλος. Κόντρα δεξί κροσέ στο πρόσωπο του Γκιουνάρ. Έβγαλε και τη δεξιά γονατιά. Αριστερό λάκτημα στο σώμα. Ψηλό αριστερό λάκτημα. Έπεσε η άμυνα για λίγο του Γκιουνάρ. Και μπαίνουμε στο τελευταίο λεπτό του αγώνα. Ο Μιχάλης που θέλει να ικανοποιήσει τον κόσμο με ένα ακόμα νοκάουτ. Θα τα καταφέρει. Σερί, χτυπήματα. Κόντρα δεξί τρέκα από τον Γκιουνάρ. Δεξί πάλι από τον Μιχάλη του Ζαμπίδη. Δεξί direct τώρα. Πάλι δεξί. Back fist. Και λάκτισμα από τον Γκιουνάρ. Άστοχο back fist. Αριστερό κροσέ στο uppercut του Μιχάλη Ζαμπίδη. Πραγματικά τα τελευταία δευτερόλεπτα για τον Αλή Γκιουνάρ. Μισό λεπτό ακόμα. Απίστευτη η ενέργεια του Μιχάλη του Ζαμπίδη. Καμπανάκι, τέλος. Τέλος της αναμέτρησης. Δεν χωράει καμία αμφιβολία ποιος θα είναι ο νικητής.